η Δέσποινα από το τμήμα Marketing του Παπάκι και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να συνδεθούμε αυτόματα από το Παπάκι Control Panel μας στο διαχειριστικό περιβάλλον υπηρεσιών όπως το Web Hosting, το Managed WordPress Hosting, το Mobile Website και άλλες. Καταρχήν, συνδεόμαστε στο Control Panel του Παπάκι με το username και το password μας. Από το dashboard πηγαίνουμε στην υπηρεσία που μας ενδιαφέρει, για παράδειγμα τα πακέτα hosting. Επιλέγουμε το πακέτο hosting που θέλουμε και μεταφερόμαστε στη σελίδα διαχείρισής του. Από τα εικονίδια που εμφανίζονται στο επάνω μέρος επιλέγουμε διαχείριση hosting και αυτόματα συνδέομαστε στο Plesk περιβάλλον του hosting μας, το οποίο είναι το περιβάλλον διαχείρισής του. Μέσα από το Plesk μπορούμε να διαχειριστούμε τα αρχεία του site μας, τα emails μας, να παρακολουθήσουμε στατιστικά χρήσης και άλλα. Με τον ίδιο απλό τρόπο μπορούμε να συνδεθούμε και στο WordPress Admin Panel του Managed WordPress Hosting μας για να ανεβάσουμε ένα νέο άρθρο, να εγκαταστήσουμε ένα plugin ή ένα theme κτλ. Από το dashboard μας στο Control Panel επιλέγουμε το πακέτο Managed WordPress Hosting που θέλουμε και μεταφερόμαστε στη σελίδα διαχείρισής του. Από τα εικονίδια που εμφανίζονται στο επάνω μέρος επιλέγουμε διαχείριση hosting και αυτόματα συνδεόμαστε στο WordPress Admin Panel μας. Στο ίδιο ακριβώς σημείο θα βρούμε και το κουμπί σύνδεσης με το διαχειριστικό περιβάλλον του Website Builder, του Mobile Website και του Ranking Ninja. Με την αυτόματη σύνδεση στο διαχειριστικό περιβάλλον των υπηρεσιών που αναφέραμε, δεν χρειάζεται να θυμόμαστε username και password για κάθε υπηρεσία χωριστά, ούτε να ανατρέχουμε κάθε φορά στα emails που λαμβάνουμε από το παπάκι. Ωστόσο, είναι χρήσιμο να αποθηκεύουμε τα emails αυτά για λόγους ασφαλείας.